Ο Σπύρος Βριώνης στην ηλεκτρική κιθάρα και στο τραγούδι. Ο Γιάννης ο Μάλαμας στα κρουστά, στα τύμπανα και στο τραγούδι. Ο Νικόλας ο Μαγνήσαλης στα τύμπανα, στα κρουστά και στα ξύλινα πνευστά. Στα ξύλινα πνευστά. Ο Γιάννης Παπαδιαδαφίλου στο μπάσο. Κι άλλο Γιάννης Βεράνης στο βιολί, στην τρομπέτα, στο τραγούδι. Η Ιουλία Καραπατάκη καταζητούνται το τραγούδι το πουλάκι μας. Στον ήχο για σας κάτω ο καπετάνιος μας Τίτος Καριωτάκης στην κονσόλα. Δίπλα του στην κονσόλα του φωτός Χρήστος Λαζαρίδης. Εμέτερον, κάσω ρε πατρία. Σε μας ήχο Πάνος Ηλιόπουλος ο Κρυπτός. Και υπεύθυνος στη σκηνή μας Δημήτριος Κατέβας. Σήμερα έχει γενέθλια, πέστε του χρόνια πολλά. Παίρνει στα 32 του. Έχει ακόμα 120 χρόνια τουλάχιστον σχολείο. Μετά βλέπουμε ακαδημαϊκή πορεία. Λοιπόν, θέλω να ευχαριστήσω τα παιδιά εδώ που μας έδωσαν το θέατρο, αυτό το καταπληκτικό θέατρο. Ποιος το σκέφτηκε μέσα σε ένα τόσο μικρό χωριό να φτιάξει ένα τέτοιο θέατρο? Θαυμάσια. Κάντε όνειρα, παιδιά, υπερβολικά. Κάντε όνειρα πολύ μεγαλύτερα από αυτά που νομίζετε ότι έχουν λογική θέση στη ζωή σας. Μπείτε στο παράλογο να δούμε τι θα γίνει. Γαμώ την πουτάνα. Θάλασσα δεν δέχτηκε το χώμα του να βρέχει. Παρ' όλα αυτά το ωκεανού ξέρω το μαύρο κύμα. Σε πάει σαν στο βυθό, σε πάει και στην Κίνα. Και στην Αμερική μαζί με την Μαρίκα το βρούσε το κοστί. Με τη Μαρίκα το βρούσε το κοστί. Στο παλιό βαπόρι σαν στριδιά στο κατάστρωμα οι μετανάστες όλοι. Βρες γυναίκες άλλαλες που δύναμη αναβλύζουν, παιδάκια που δεν νιώθουνε το δρόμο που βαδίζουν. Κατσάρα μαλλιά του, καθώς κοίταει αντίθετα προς τη γενέτειρά του.
πια τραγούδια αγαπημένα. Τα παίξε στην κιθάρα του